Είμαι η Πάολα Φων, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Φιλοζωικού Σωματείου Κανήλος. Σκοπός του σωματείου μας είναι να βοηθήσουμε τα ζώα που το έχουν ανάγκη σε χώρες του εξωτερικού. Ξεκινήσαμε από το όμορφο νησί της Λέσβου και στόχος μας είναι να γίνει το πρώτο ελληνικό νησί χωρίς βαρελόσχυλα. Τα βαρελόσχυλα είναι αλυσιδωμένα σκυλιά που ζουν μια μοναχική και μιζήρη ζωή στη μέση του πουθενά. Είναι δεμένα με κοντές αλυσίδες και ένα ξύλινο ή μεταλλικό βαρέλι για καταφύγιο. Αυτές οι κατασκευές δεν προστατεύουν τα ζώα από τον καυτό ήλιο του καλοκαιριού και το χειμώνα είναι πολύ κρύες. Το γιατί βρίσκονται εκεί τα ζώα δεν είναι ξεκάθαρο και αν το σκύλι είναι τυχερό, ο ιδιοκτήτης του, αν μπορούμε να τον αποκαλέσουμε έτσι, θα του φέρει φαγητό και νερό για μια φορά την εβδομάδα. Γι' αυτό το λόγο αυτά τα σκυλιά συνήθως δεν επιβιώνουν παραπάνω από ένα έτος. Σε συνεργασία με τα τοπικά φιλοζωικά σωματεία έχουμε αρχίσει να αντιμετωπίζουμε αυτές τις περιπτώσεις κακοποίησης των ζώων. Ο Κάνηλος έχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο δράσης. Στόχος του δεν είναι μόνο να βοηθήσει τα ζώα, αλλά και να προσφέρει δυνατότητες αποσχολήσεις στους κάτοικους. Στόχοι μας είναι να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων των αλυσιδεμένων και αδέσποτων ζώων, να προσφέρουμε καταφύγιο και φροντίδα σε αυτά τα πεταμένα ζώα και να τα στηρώσουμε. Για να γίνουν αυτά, χρειάζομαι τη βοήθεια σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.